Καλημέρα σας. Είμαστε εδώ σήμερα πάλι με τον Κώστα τον Παλαιολόγο. Κατά καλό καιρό. Τα φιλικά του Ολυμπιακού έχουν ξεκινήσει. Η ερώτηση έχει να κάνει με το Κώστα, πώς βλέπεις την ομάδα στα φιλικά μέχρι τώρα, βάσει αποτελεσμάτων και βάσει εικόνας. Κοίταξε, πάντα τα φιλικά παιχνίδια, εντάξει, ποτέ δεν είχα ιδιαίτερη τρέλα με τα αποτελέσματα που φέρνει ο Ολυμπιακός στα φιλικά. Αυτό που προέχει πάντα είναι να πάρεις μια εικόνα, να έχεις μια βάση δεδομένων για το πώς δουλεύουν στην ομάδα, το πώς αρχίζουν οι παίκτες να αφομοιώνουν τα θέλω του με τη Λίμπαρ, να αρχίζουν να βγαίνουν οι αυτοματισμοί, δείγματα δουλειάς που γίνονται. Γενικότερα όλα τα μηνύματα είναι ενθαρρυντικά. Βεβαίως, σίγουρα δεν μας έχει στηρίξει ο Ολυμπιακός 10 Αυγούστου να έχει δώσει 7 φιλικά και να έχει για απολογισμό 6 νικών και μια ισοπαλίας. Αυτό είναι κάτι το πρωτόγνωρο. Είναι μεγάλο σερί. Όμως, βεβαίως είναι σερί. Ουσιαστικά ο Ολυμπιακός δείχνει να μην έχει σταματήσει, να συνεχίσει από το σημείο που τερμάτισε την περσινή χρονιά. Τη χρονιά που έκανε το εντυπωσιακό σερί. Μιλάμε στα ντέρμπι πρωταθλήματος του, τα play-off και το τελικό του κυπέλλου με τον Όφη, ένα σερί νικηφόρο που του έδωσε το double στην επέτειο συμπλήρωση 100 ετών. Ουσιαστικά συνεχίζει από εκεί η ομάδα, μαζί βεβαίως με την έλευση των παιχτών του Καμπελά, του Στρεφέτσα και των νεαρότερων Σιπιόνι και Νασιμέντο. Θα βοηθήσουν οι νέοι παίκτες αυτές με βάση την εικόνα μέχρι τώρα. Τουλάχιστον την εικόνα που δείχνει ο Στρεφέτσα και ο Καμπελά δείχνουν να μπαίνουν ιδανικά σιγά σιγά να μπαίνουν στην ομάδα, να μπαίνουν στα συστήματα, να βγαίνουν οι αυτοματισμοί. Είδαμε να βάζει ο Ελκαμπή 5 πολύ ωραία γκολ, προϊόν άριστων συνεργασιών, ειδικά τα 2 γκολ που πέτυχε με τον Καμπελά στο 3-2 απέναντι στην Χάγη. Και βεβαίως η πολύ ωραία συνεργασία που είχε και με τον Ροντινέη. Βλέπουμε πολύ ωραίες συνεργασίες του Κωστίνια με τον Γιάρεμτσουκ και ο Ουκρανός επίσης συνεχίζει από το σημείο που σταμάτησε πέρσι. Επίσης βλέπουμε τους πιτσιρικάδες, τον Λιατσικούρα και κυρίως τον Πνευμονίδη, δύο πρωταθλητές Ευρώπης με την ΚΑΠΑ19 να μπαίνουν αμέσως στην ομάδα, την επαγγελματική, κάτι το οποίο συνέβη πέρσι με τον Μουζακίτη και με τον Κοστούλα. Άρα περιμένουμε και από αυτούς δηλαδή. Πάρα πολλά πράγματα. Ειδικά ο Πνευμονίδης δείχνει να είναι πάρα πολύ καθοριστικός, πάρα πολύ καταλυτικός. Το παιδί πραγματικά παίζει σαν άντρας, είναι 19 ετών και παίζει σαν άντρας, δίνει assist, βάζει γκολ, πολύ ωραία γκολ. Σου θυμίζει κάποιο παίχτη, δηλαδή σε στυλ, ή έχει τη δική του προσωπικότητα? Ναι, νομίζω ότι η δική του προσωπικότητα. Δεν πρέπει να του βάλουμε κάποιο του παιδί, κάποιο συγκεκριμένο όνομα, να πούμε ότι είναι νέος Τζόρτζεβιτς και τέτοια πράγματα. Μην πάμε και να φτάσουμε στο σημείο να γίνουμε ιερόσιλοι. Πλην όμως, όλοι οι παίχτες τώρα που είναι στα θέλω του με την Λίμπαρ, δείχνει η ομάδα να βγάζει μια υγεία, βγάζει αυτοματισμούς. Σου λέω, επαναλαμβάνω, δεν έχει κανένα ρόλο τα αποτελέσματα αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε την εικόνα της ομάδας. Είδαμε και χθες για παράδειγμα απέναντι στην Νιόνι Βερολίνου ένα πάρα πολύ απαιτητικό παιχνίδι. Και όπως τόνισε με τη Λίμπαρ, είναι το πιο απαιτητικό παιχνίδι. Ήταν έναν Ολυμπιακό πολύ συμπαγή, πέτυχε ένα πολύ ωραίο γκολ με το ξεκίνημα. Και βεβαίως από εδώ και πέρα νομίζω τα δύο επόμενα φιλικά. Με ποιες ομάδες παίζουν? Με 14 του μήνα με την Νάπολη, την πρωταθλήτρια Ιταλίας και 16 του μηνός με την Ίντερ. Πολύ δυνατά, Πολύ δυνατά με την φιναλίστη του Champions League. Θα είναι δύο πολύ σημαντικά φιλικά. Θα είναι πρόβα τζενεράλε και εν ώψη των αγώνων που ξεκινούν στο πρωτάθλημα και πολύ περισσότερο εν ώψη της επιστροφής του Ολυμπιακού στο Champions League. Ευχαριστούμε πολύ, Κώστα. Και ελπίζουμε η νέα ομάδα του Ολυμπιακού, οι νέοι παίκτες να αφομοιωθούν με τους προηγούμενους και να συνεχίσουν. Ενώ του Champions League και του πρωταθλήματος. Βεβαίως.